Η άποψη του νυχτερινού ουρανού από τα μεσαία γεωγραφικά πλάτη του βορείου ημισφαιρίου από τον Ιούλιο μέχρι τον Σεπτέμβριο. Είναι απόβραδο και κοιτάζουμε βόρεια. Οι νύχτες είναι σύντομες και ζεστές και το μεσημέρι ο ήλιος είναι στο απογειό του. Το άρωτρο, η μεγάλη κούπα, διακρίνεται εύκολα σε αυτά τα μέρη του καλοκαιρινού ουρανού. Ο σχηματισμός αποτελεί μέρος του αστερισμού της μεγάλης Άρκτου με την επιμήκη ουρά του. Από μία καμπύλη της ουράς πηγαίνουμε στον Αρκτούρο, το λαμπρότερο άστρο του αστερισμού του Βότου. Άλλα δύο άστρα στη Μεγάλη Άρκτο, οι δείκτες με κατευθυντήρια ένδειξη τον Πολικό Αστέρα, που βρίσκεται στη Μικρή Άρκτο. Αυτή η καμπύλη από τους δείκτες οδηγεί στον αστέρα Γάμα Κασιόπης, στον αστερισμό της Κασιόπης. Στη μυθολογία η Κασιόπη ήταν μια όμορφη αλλά ματαιόδοξη βασίλισσα. Το ενδιαφέρον είναι ότι ο ήλιος θα ήταν ένα κίτρινο άστρο στην Κασιόπη εάν τον παρατηρούσαμε από το πιο κοντινό γειτονικό μας άστρο, τον Άλφα Κενταύρου. Δύο άστρα στην Κασιόπη μας κατευθύνουν προς τον Άλφα Κηφαία, το πιο ευκρινές άστρο στον αμυδρό αστερισμό του βασιλιά Κηφαία. Σύμφωνα με το μύθο, ο Κηφαίας βασίλευε στην Αιθιοπία και η Κασιόπη ήταν η βασίλισσά του. Στην κορυφή του σχηματισμού, σε μία μικρή τριάδα, βρίσκεται ο Δέλτα Κηφαία, ένα άστρο που γίνεται πιο λαμπρό και πιο αμυδρό, καθώς διαστέλλεται και συστέλλεται. Αποκαλείται και Κηφίδης μεταβλητός αστέρας. Εδώ είναι άλλο ένα άστρο, μεγαλύτερο και λαμπρότερο, το οποίο όμως πάλεται πιο αργά. Συγκρίνοντας Κηφίδες μεταβλητούς αστέρες, τα αποκαλούμενα πρότυπα κεριά, οι αστρονόμοι υπολογίζουν τις αποστάσεις στο κοντινό σύμπαν. Με το γαλαξία να στέκει σαν αψίδα πάνω από το κεφάλι μας, ανατολικά, αναζητάμε τους αμυδρούς αστέρες του Δράκοντα. Ο απομακρυσμένος αστερισμός του Δράκοντα φαίνεται πιο εύκολα το καλοκαίρι. Στην αγκαλιά του Δράκοντα βρίσκουμε το NGC 6543, το πλανητικό νεφέλωμα μάτι της γάτας. Έτσι φαίνεται από το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble, ενώ από ένα μετρίου μεγέθους τηλεσκόπιο δείχνει γαλαζοπράσινο. Βόρειο-ανατολικά του Δράκοντα, ένας όμορφος σχηματισμός διασκελίζει το γαλαξία μας. Είναι ο αστερισμός του Περσέα, του ήρωα, με το λαμπρό άστρο του Μυρφάκ. Από κάτω βρίσκεται ο αστέρας Έγα, από τον γειτονικό Ηνίοχο. Και πάνω δεξιά ο αστερισμός της Ανδρομέδας. Στην ελληνική μυθολογία ήταν η όμορφη κόρη του Κηφαία και της βασίλισσάς του της Κασιόπης. Από το βόρειο ημισφαίριο, κοιτάζοντας βόρεια, βλέπουμε τους καλοκαιρινούς αστερισμούς, ο Περσέας. Η Ανδρομέδα στα δεξιά και οι γονείς της, η Κασιόπη στο κέντρο και ο Κηφαίας στα αριστερά. Στον ευρύτερο ορίζοντα φαίνονται η Μεγάλη και η Μικρή Άρκτος, ο Δράκων και ο Βότης. Από τα μεσαία γεωγραφικά πλάτη του βορείου ημισφαιρίου η άποψη προς τον νότο καλύπτεται από τρία λαμπρά άστρα, τον Δενέμπ, τον Βέγα και τον Αλτάιρ. Αιωρούμενα ψηλά μέσα στη γαλαξιακή ζώνη σχηματίζουν το θερινό τρίγωνο, το οποίο δεν είναι αστερισμός αλλά μια εποχιακή καθοδηγητική ένδειξη για τους παρατηρητές στα βόρεια. Στα δεξιά του τριγώνου, επισκιασμένα από το λαμπρότερο άστρο του Βέγα, βρίσκονται τα άστρα του αστερισμού του Ηρακλή. Δύσκολα τα εντοπίζουμε και αναγνωρίζονται καλύτερα από τον σφινόλιθο σε σχήμα κουτιού των τεσσάρων κεντρικών άστρων. Νότια του Ηρακλή βρίσκεται ο Οφιούχος, άλλος ένας αμυδρός αστερισμός. Ο Οφιούχος είναι τυλιγμένος με έναν όφι. Εδώ φαίνονται το κεφάλι και η ουρά του Όφεως. Η αποστολή μας, ωστόσο, είναι στον Ηρακλή, τον αστερισμό του ήρωα. Αυτή την εποχή του χρόνου, ο πανίσχυρος άνδρας φαίνεται να στηρίζεται στο κεφάλι του. Πλησιάζουμε τα τέσσερα άστρα του σφινόλιθου που είναι όλα ορατά με γυμνό μάτι. Ο Έψιλον, ο Ζήτα, ο Ήτα και ο Πι Ηρακλέος. Ωστόσο, ο Ηρακλής λάμπει μόνο μέσα από μικρά τηλεσκόπια, κυρίως χάρη στο θησαυρό του, το Σμήνος M13. Αυτό το σφαιρωτό Σμήνος είναι τόσο λαμπρό που φαίνεται με γυμνό μάτι τις ξάστερες νύχτες χωρίς φεγγάρι. Το ίδιο ισχύει και για ένα άλλο σφαιρωτό Σμήνος λίγο πιο πάνω από το σφινόλιθο, το M92,
που βρίσκεται σε απόσταση 26.000 ετών φωτός, λίγο πιο μακριά από το γείτονά του. Από ένα βραχιόνιο του Ηρακλή βρίσκουμε το NGC 6210, ένα πλανητικό νεφέλωμα γύρω από ένα ετοιμοθάνατο άστρο. Ξανά προς τον νότο και τον Οφιούχο. Όπως ο Ηρακλής, έτσι και ο Οφιούχος ζωντανεύει μόνο μέσα από κιάλια και μικρά τηλεσκόπια. Εδώ το σφαιρωτός Μήνος M12, μία μάλλον χαλαρή ομάδα άστρων. Και στην ουσία, το δίδυμο του M10 που βρίσκεται δίπλα. Είμαστε ακόμη στον Οφιούχο και στον Αρές Οφιούχο, ένα σύστημα διπλών άστρων που εκρήγνεται ανά μερικές δεκαετίες περίπου. Ένας πυκνός λευκός νάνος διαταράσσει το σύστημα καθώς απορροφάται ύλη από το μεγαλύτερο άστρο. Πρόκειται για μια περίπτωση επαναλαμβανόμενης αστρικής δυσπεψίας. Ξανά στον Οφιούχο, ορατός με μικρό τηλεσκόπιο, είναι ο αστέρας του Μπάρναρ, ένας αμυδρός ερυθρός νάνος που είναι τόσο κοντά ώστε να έχει τη μέγιστη φαινομενική κίνηση στην ουράνια σφαίρα. Καθώς θα προσπεράσει τον ήλιο, σε 10.000 χρόνια ο αστέρας του Μπάρναρ θα είναι ο κοντινότερος γειτονάς μας. Ο Οφιούχος είναι εκεί όπου παρατηρήθηκε ο τελευταίος υπερκενοφανής αστέρας στο γαλαξία μας. Ονομάστηκε υπερκενοφανής του Κέπλερ και εξεράγει το 1604. Δίπλα στον Οφιούχο και στην ουρά του Όφεως, το M16, το επιβλητικό νεφέλωμα του Αετού. Στο κέντρο του βρίσκονται οι κολόνες της δημιουργίας. Απεικονισμένη εδώ από το τηλεσκόπιο Hubble, αυτή η στήλη αερίων και σκόνης μήκους 4 ετών φωτός, αποτελείται από ψυχρό διαστρικό υδρογόνο μέσα στο οποίο γεννιούνται άστρα. Αν και εδώ το βλέπουμε μέσω του Hubble, το νεφέλωμα του Αετού μπορεί να παρατηρηθεί και με ένα μέτριο τηλεσκόπιο. Εξακολουθώντας να κοιτάμε νότια από το βόρειο ημισφαίριο, το πιο λαμπρό άστρο του θερινού τριγώνου, ο Βέγας, αποτελεί τον οδοδείκτη για το δικό του μικρό σχηματισμό, το σχηματισμό της Λύρας. Παρά το μικρό του μέγεθος, ο αστερισμός της Λύρας είναι ξεχωριστός. Πράγματι, ο Βέγας είναι το πέμπτο λαμπρότερο άστρο του ουρανού. Με 50 φορές τη φωτεινότητα του ήλιου και μόλις 25 έτη φωτός μακριά από εμάς, ο Βέγας μόνο λαμπρός μπορεί να είναι. Ακριβώς αριστερά του βρίσκεται το μικρότερο άστρο Ε Λύρας, που στην πραγματικότητα είναι ένα διπλό άστρο αρατό με κιάλια. Όμως με ένα μέτριο τηλεσκόπιο τα δύο άστρα γίνονται 4. Ένα ζεύγος διπλών άστρων με κοινό τροχιακό κέντρο. Επίσης στη Λύρα και ορατός με γυμνό μάτι βρίσκεται ο Β' Λύρας. Πρόκειται για ένα ζεύγος ιδιόμορφων άστρων, για ένα εκλειπτικό διπλό άστρο. Τα άστρα αυτά εκτοξεύουν σπυροειδώς θερμά αέρια στο διάστημα. Είναι τόσο κοντά που η αμοιβαία βαρυτική έλξη τους έχει δώσει οειδές σχήμα. Δίπλα στο περίεργο ζεύγος, το νεφέλωμα του δαχτυλιδιού M57, το οποίο φαίνεται καλά και με μέτρια τηλεσκόπια. Ανατολικά της Λύρας βρίσκεται ο αστερισμός του Κύκνου. Ο Κύκνος διασκελίζει τη γαλαξιακή ζώνη και έχει μία σκοτεινή ζώνη που λέγεται ρογμή του Κύκνου. Επειδή όντως μοιάζει με Κύκνο, ο αστερισμός αυτός είναι ένας από τους λίγους αστερισμούς που μοιάζουν με το πλάσμα που συμβολίζουν. Βόρεια από την ουρά του Κύκνου, αστέρας Ντενέμπ, βρίσκεται το M39, ένας μήνος 30 άστρων περίπου που μπορεί εύκολα κανείς να παρατηρήσει με κιάλια. Στο ράμφος του Κύκνου βρίσκεται το λαμπρό διπλό άστρο Αλμπύρεο ή Β' Κύκνου, το οποίο με γυμνό μάτι φαίνεται σαν να είναι ένα. Με ένα μικρό τηλεσκόπιο όμως το ζεύγος ξεχωρίζει. Απέχουν μάλιστα τόσο πολύ μεταξύ τους που χρειάζονται πάνω από 7.000 χρόνια για να κάνουν μια ολόκληρη περιστροφή το ένα γύρω από το άλλο. Ξανά στην ουρά και ένα γνωστό σχήμα σε παράξενη θέση. Στα αριστερά το νεφέλωμα της Βόρειας Αμερικής, το NGC 7000, που είναι ορατό με γυμνό μάτι. Και εδώ το αμυδρότερο νεφέλωμα του Πελεκάνου. Στο ένα φτερό του Κύκνου βρίσκεται ο NGC 6826, ένα πλανητικό νεφέλωμα που φαίνεται να αναβοσβήνει. Αν εστιάσετε με ένα μικρό τηλεσκόπιο στο κεντρικό άστρο, το νεφέλωμα θα εξαφανιστεί. Από το άλλο φτερό του Κύκνου, στα υπολείμματα ενός υπερκενοφανούς αστέρα, είναι ο βρόχος του Κύκνου ή το νεφέλωμα της Δαντέλας. Το δυτικό τμήμα του νεφελώματος είναι ορατό με κιάλια. Για το ανατολικό τμήμα απαιτείται ένα μικρό τηλεσκόπιο.
Στο λαιμό του κύκνου και σε μια πηγή ακτίνων Χ, ο κύκνος Χ1. Ένας κιανός υπεργίγαντας φαίνεται να χάνει ύλη προς ένα σώμα μικρότερο από τη Γη, αλλά με μάζα 7 φορές μεγαλύτερη από αυτήν του ήλιου, ίσως μια μαύρη τρύπα, από τον οποίο πηγάζουν εκείνες οι ακτίνες Χ στα δεξιά. Τέλος, στον κύκνο και κοντά στο κεντρικό άστρο του, ένας εκρηγνιόμενος γαλαξίας, ο Α κύκνου. Από τον πυρήνα, ενεργά σωματίδια εξαπολύονται προς αυτόν τον γιγάντιο λοβό. Από την άλλη πλευρά του πυρήνα, ένας δεύτερος λοβός. Είναι αθέατος, αλλά εδώ βλέπετε μια εικόνα από ραδιοτηλεσκόπιο. Νότια του κύκνου, άλλο ένα πουλί. Ο αστερισμός του Αετού. Όπως ο κύκνος, έτσι και ο Αετός εκτείνεται πάνω στο γαλαξία μας με το λαμπρότερο άστρο του να ορίζει την νότια κορυφή του θερινού τριγώνου. Πλαισιώνεται από αμυδρότερους φρουρούς όπως ο λαμπρός Αλτάιρ. Ο Αλτάιρ περιστρέφεται τόσο γρήγορα που το πλάτος του είναι κατά 1/6 μεγαλύτερο από το ύψος του, λόγω της φυγόκεντρης δύναμης. Νοτιοδυτικά του Αετού, ο μικροσκοπικός αστερισμός της Ασπίδας που δεν έχει λάμπρα άστρα. Ωστόσο, είναι μια πλούσια περιοχή του γαλαξία και με τα κιάλια βλέπουμε την Ασπίδα να προσφέρει το όμορφο θέαμα του M11, τους μήνους της Άγριας Πάπιας. Λίγο χαμηλότερα, άλλο ένα ανοιχτό μήνο, το M26, αποτελεί εύκολο στόχο για μικρά τηλεσκόπια. Στην άλλη πλευρά του Αετού, στα βόρειο-ανατολικά, ένα κοπάδι μικρών αστερισμών. Ο πρώτος, κάτω αριστερά, είναι ο αμυδρός αλλά διακριτός σχηματισμός του Δελφινιού. Από τα 5 βασικά σημεία του, εστιάζουμε στο ρίγχος του Δελφινιού, ένα διπλό άστρο που είναι ευδιάκριτο με μικρό τηλεσκόπιο. Είναι ο γάμα Δελφινιού, ένα αριστούργημα, με το άστρο στα δεξιά να είναι 2 φορές λαμπρότερο από το άλλο. Στα δεξιά του Δελφινιού βρίσκεται ο αστερισμός της Αλόπεκος. Ένα συνήθις σχηματισμός που βρίσκεται στη ρογμή του κύκνου. Αλλά στην ανατολική κορυφή της, η Αλόπηξ έχει το πλανητικό νεφέλωμα του Αλτήρα, το οποίο είναι ορατό με κιάλια και ένα από τα ομορφότερα του ουρανού. Στα νότια της Αλόπεκος βρίσκεται το Σμήνος Κρεμάστρα, εύκολος στόχος για κιάλια με 6 λαμπρά άστρα στη σειρά και έναν αναποδογυρισμένο γάντζο. Ο μικροσκοπικός σχηματισμός του Βέλους είναι ο τρίτος μικρότερος αστερισμός. Είναι εύκολο να τον ανακαλύψει κανείς σε αυτή την ευάστερη περιοχή. Κοντά στο στέλεχος του Βέλους βρίσκεται το χαλαρό σφαιρωτό Σμήνος M71, που με κιάλια δείχνει σαν χνούδι, αλλά με μέτριο τηλεσκόπιο μπορεί κανείς να δει τα άστρα του. Νότιο-ανατολικά του Βέλους, ένας επαναλαμβανόμενος καινοφανής. Είναι ο εκρητικός διπλός αστέρας WZ Βέλους. Η τελευταία ματιά μας, προς τα νότια από το βόρειο ημισφαίριο, αρχίζει με τον Αντάρι, το λαμπρότερο άστρο του Σκορπιού. Μέσα στον πλούτο του γαλαξία μας υπάρχουν γνωστοί αστερισμοί, οι ψηλότεροι από τους οποίους εντοπίζονται με βάση το θερινό τρίγωνο. Ωστόσο, αυτό το νότιο πανόραμα είναι ελλιπές. Από το γαλαξία μας τον ορίζοντα προβάλλει ο αστερισμός του Τοξότη. Στα αριστερά τα άστρα του Αιγόκερο. Και ακόμα πιο ανατολικά, ο υδροχόος. Οι ουρανοί μας από το βόρειο ημισφαίριο.